στη δουλειά και δεν σου μένει φράγκο. Ξυπνάς, πας δουλειά, γυρνάς σπίτι κουρασμένος και στο τέλος του μήνα μάντεψε. Πάλι δεν έχεις λεφτά. Οπότε η ερώτηση είναι απλή. Γιατί τόσοι πολλοί άνθρωποι μένουν φτωχοί? Σε αυτό το βίντεο θέλω να μιλήσουμε λίγο για τα λεφτά, γιατί είναι ένα θέμα που βλέπω συνέχεια γύρω μου. Ειδικά στο χώρο του delivery, βλέπω πολλούς ανθρώπους να δουλεύουν πάρα πολλές ώρες, αλλά τα λεφτά να εξαφανίζονται. Και η αλήθεια είναι ότι συνήθως δεν είναι θέμα μισθού, είναι θέμα διαχείρισης. Υπάρχει το στρες, λογαριασμοί να τρέχουν και όλοι να ζητάνε λεφτά από σένα, λες και είσαι ο Warren Buffett. Το πρώτο και το μεγαλύτερο λάθος που ίσως κάνεις είναι ότι δεν έχεις κανένα σύστημα για τα λεφτά σου. Παίρνεις το μισθό και απλά αρχίζεις να πληρώνεις πράγματα με το καλημέρα, χωρίς δεύτερη σκέψη ή προϋπολογισμό. Λίγο ενίκιο, λίγο βενζίνη, λίγο φαγητό, λίγο Gates of Olympus, στα πράσα σε έπιασα κουφάλα, και πριν το καταλάβεις ο μισθός έχει τελειώσει. Χωρίς να ξέρεις καν που πήγαν τα λεφτά, και αυτό είναι το βασικό πρόβλημα. Δεν υπάρχει πλάνο. Χαίρετε, έχω την 791. Ένας απλός τρόπος να διαχειρίζεσαι τα λεφτά σου είναι να τα χωρίζεις σε κατηγορίες. Δηλαδή, όταν παίρνεις το μισθό σου, δεν τα βλέπεις σαν ένα μεγάλο ποσό. Α, μου μπήκαν 1200, πάω να τα πετάξω στην πρώτη μαλακία που θα δω μπροστά μου. Τα χωρίζεις, μπρο μου. Για παράδειγμα, ας πούμε ότι κάποιος βγάζει 1000 ευρώ το μήνα. 50% για βασικά έξοδα, δηλαδή ενίκιο, λογαριασμός, φαγητό, βενζίνη. 30% για προσωπικά έξοδα και ζωή, δηλαδή καφέδες, έξοδοι, πράγματα που μας αρέσουν. Και 20% για επένδυση ή αποταμίευση. Με αυτόν τον τρόπο ξέρεις ακριβώς πού πάνε τα λεφτά σου. Ναι, είναι δύσκολο, ναι, θέλει υπομονή, ναι, το ξέρω, είναι βαρετό. Το δεύτερο μεγάλο πρόβλημα είναι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι δουλεύουν μόνο για να πληρώνουν πράγματα. Δουλεύεις, παίρνεις μισθό, ξοδεύεις μισθό και μετά πάλι από την αρχή. Αλλά τα λεφτά δεν δουλεύουν ποτέ για σένα. Και εκεί μπαίνει η έννοια της επένδυσης. Οι επενδύσεις ακούγονται πολύ περίπλοκες σε πολλούς ανθρώπους, αλλά στην πραγματικότητα σήμερα είναι θέμα συνήθειας. Υπάρχουν εφαρμογές όπου μπορείς να επενδύσεις ακόμα και μικρά ποσά. Για παράδειγμα, μέσω της εφαρμογής Trading 212, με τέτοιες εφαρμογές μπορείς να αγοράζεις μετοχές πολύ εύκολα, ακόμα και με 10-20 ευρώ. Το σημαντικό όμως δεν είναι το ποσό, είναι η συνήθεια. Τα λεφτά, να ξέρετε, δεν είναι το πρόβλημα, είναι πάντα η λύση στο πρόβλημα. Χαίρετε, ορίστε, καλή όρεξη, καλή συνέχεια. Αν κάποιος βάζει κάθε μήνα ένα μικρό ποσό στην άκρη για επένδυση, με το χρόνο αρχίζει να δημιουργείται κάτι. Για παράδειγμα, αν επενδύεις 100 ευρώ κάθε μήνα, μετά από ένα χρόνο έχεις βάλει στην άκρη 1200 ευρώ. Με τα χρόνια όμως αυτό μπορεί να αρχίσει να μεγαλώνει.
Και εκεί αρχίζει να δουλεύει κάτι που λέγεται ανατοκισμός. Δηλαδή τα λεφτά αρχίζουν να παράγουν και άλλα λεφτά. Το θέμα δεν είναι να γίνεις πλούσιος σε μια νύχτα. Το θέμα είναι να δημιουργήσεις ένα σύστημα. Να ξέρεις που πάνε τα λεφτά σου. Να μην ξοδεύεις τα πάντα και να αφήνεις ένα κομμάτι να δουλεύει για το μέλλον σου. Γιατί στο τέλος της ημέρας το πρόβλημα δεν είναι πάντα τα λεφτά που βγάζεις. Το πρόβλημα είναι τι κάνεις με αυτά που βγάζεις και πώς τα διαχειρίζεσαι. Όλοι στον αγώνα είμαστε αλάνια, να μην αφήνετε ποτέ τα λεφτά σας να σας κυριαρχούν, να τα ελέγχετε εσείς και όχι αυτά εσάς. Αυτά για σήμερα. Αν σου άρεσε το βίντεο άφησε ένα like και κάνε subscribe. Τα λέμε στο επόμενο.